Καλησπέρα, είναι Πέμπτη, είναι η εκπομπή Ταξιδεύοντας στον κόσμο με τον Παναγιώτη Κωνσταντίδη και σήμερα θα μιλήσουμε για τον ελληνικό τουρισμό, για την πορεία του τουρισμού στην Ελλάδα, την ιδιοσιογραφία και μην ξεχνάμε βέβαια ότι είμαστε παραμονή της Εθνικής Εορτής της 28 Οκτωβρίου. Καταρχήν, θα πιαστώ από το τελευταίο που σας είπα. Όπως λέει η βιβλιογραφία, παρόλες τις δυσκολίες, ακρίβεια, αύξηση στις τιμές των καυσίμων, γκρίνια, μιζέρια που μας διακατέχει, δυσκολίες, ο κόσμος φεύγει στο ριδόν. Μιλάμε για απληρότητες σε διάφορες περιοχές της χώρας μας, που αγγίζουν κοντά και το 100%, από 80% ως 100%. Αυτό δείχνει ότι ο κόσμος προσπαθεί έστω και την ίστατη στιγμή, που ακόμη ο καιρός είναι πάρα πολύ καλός και θα παραμείνει από ό,τι λένε και τα βελτία καιρού, να πάρει ανάσες, να πάρει δυνάμεις για το δύσκολο χειμώνα από όλες τις πλευρές, διεθνώς, αλλά και στην καθημερινότητά του. Ας πάμε λίγο στην ιδιοσιογραφία και θα μιλήσουμε και μετά για το τριήμερο. Ευχάριστα τα νέα για τον ελληνικό τουρισμό. Μετά, θα λέγαμε, περίπου μετά την πανδημία. Έχοντας μιλήσει από αυτή την εκπομπή για τις διάφορες μορφές του τουρισμού και τις δυνατότητες που έχει η χώρα λόγω της γεωγραφικής θέσης, της δίνει τη δυνατότητα να εκμεταλλευτεί και την, πέρα από την νησιωτική περιοχή, αλλά πολύ δε περισσότερο και την ενδοχώρα και τα βουνά και οι διαδρομές προς την Ήπειρο, την κεντρική Μακεδονία, την κεντρική Στερεά Ελλάδα, τη Στερεά Ελλάδα, την Πελοπόννησο, δίνει τη δυνατότητα να έχει ο ταξιδιώτης πολλές επιλογές. Αυτό φάνηκε από την επισκεψιμότητα που είδαμε σε περιοχές που δεν φανταζόμαστε. Είδαμε μια αύξηση στην περιοχή της Ηπείρου, κάτι το οποίο πριν μερικά χρόνια ίσως να φάνταζε λίγο σαν όνειρο, χωρίς να θέλω να μειώσω την ιδιαιτερότητα και τις ομορφιές της Ηπείρου, όμως οι προτιμήσεις ήταν άλλες. Αυτό οφείλεται στη στρατηγική του Υπουργείου, που απέβεσε καρπούς, όπως τόνισε ο Υπουργός κ. Κικίλιας σε εκδήλωση του ΣΕΤΕ. Μέχρι τον Ιανουάριο θα φτάνουν στην χώρα πτήσεις από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Η Ελλάδα είναι ισχυρό μπραντ, δήλωσε ο πρόεδρος του ΣΕΤΕ κ. Γιάννης Ρέτσος. Ως νέα χρονιά ορόσημο για τον ελληνικό τουρισμό, περιγράφεται το 2022, από τους φορείς του ελληνικού τουρισμού που έδωσαν το παρόν σε εκδήλωση του Συνδέσμου Ελληνικών Τουριστικών Επιχειρήσεων στην Αθήνα για την παρουσίαση του σχεδίου Εθνική Στρατηγική για τον Ελληνικό Τουρισμό 2030. Αρκεί να σας πω ότι πριν μερικά χρόνια, αν λέγαμε κάτι τέτοιο, ότι θα έχουμε Εθνική Στρατηγική για τον Ελληνικό Τουρισμό, θα μας λέγανε ότι λέμε ανέκδοτα. Πάμε παρακάτω και θα πούμε τις δικές μας επισημάνσεις. Η θετική επιτυχία του τουρισμού αντανακλάται στα έσοδα, τα οποία περνούν αμεσολάβητα στη μέση ελληνική οικογένεια και ενισχύουν τις τοπικές οικογένειες και την εθνική οικονομία, δήλωσε ο Υπουργός Τουρισμού, ο κ. Κικίλιας, στο περιθώριο της εκδήλωσης του ΣΕΤΕ. Ο κ. Κικίλιας, αναφερόμενος στα στοιχεία της Ελστάτ και τον Αύγουστο, επεσήμαινε ότι κατά 23,4% και κατά 13,6% αυξήσεις στα έσοδα των καταλυμάτων και των καταστημάτων εστίασης αντίστοιχα
σε σχέση με τον Αύγουστο του 2019. Αποδεικνύουν ότι η στρατηγική του Υπουργείου Τουρισμού απέδωσε καρπούς παρά τις φετινές αντιτσότητες, όπως ο πόλεμος στην Ουκρανία, πληθωρισμός, ακρίβεια κτλ. Ο Υπουργός Τουρισμού τόνισε επίσης ότι συνεχίζονται οι προσπάθειες με στόχο τη στήριξη του τουριστικού κλάδου στη εστίαση των μικρομεσαίων επιχειρήσεων, το φθινόπωρο και το δύσκολο χειμώνα που έρχεται. Επίσης δήλωσε, όπως προαναφέραμε, ότι θεωρείται δεδομένο η επέκταση των πτήσεων από τις ΗΠΑ στην Αθήνα ως τις 10 Ιανουαρίου. Στην παρέμβαση του ο Υπουργός επεσημάνε ότι παρά τις δυσκολίες του 2022, απόρρια του πολέμου στην Ουκρανία, η Ελλάδα κατάφερε να κινηθεί σε επίπεδα ρεκόρ σε σχέση με τα μεγέθη της ανέφελης χρονιάς του 19, κάτι που έχει ιδιαίτερη αξία. Μάλιστα φανερώνει ότι αυτό δεν οφείλεται σε αυτόματο πιλότο, αλλά στις δράσεις που λήφθησαν ώστε η Ελλάδα να είναι μια ασφαλής χώρα, κάτι που και φέτος κεφαλοποιήθηκε όπως εξήγησε. Αν και τίποτε δεν προνοιζόταν το Φεβρουάριο-Μάρτιο για το πόσα αυξήσεις θα είχε η χώρα, τελικά ο Σεπτέμβριος και ο Οκτώβριος εξελίχθηκαν σαν να ήταν καλοκαίρι. Όπως χαρακτηριστικά είπε, γίνεται πράξη η επικοινωνία της τουριστικής σεζόν, εστιάζοντας στις προσπάθειες του Υπουργείου του Τουρισμού και σημειώνοντας ότι η επέμβυση στην αγορά των Ηνωμένων Πολιτειών απέδωσε καρπούς, προαναγγέλλοντας μάλιστα ότι μια αεροπορική εταιρεία θα ανακοινώσει επέκταση των πτήσεων από τις Ηνωμένες Πολιτείες στην Αθήνα ως τις 10 Γενάρη. Είναι χαρακτηριστικό ότι φέτος κάθε μέρα το Μουσείο Ακρόπολης υποδέχονται 20.000 επισκέπτες, ανέφερε χαρακτηριστικά. Τα πούλμαν δε που κάθε πρωί που περνάμε κοντά από το μουσείο, εκεί στην αεροπαγή του, είναι μια τεράστια ευθεία και μάλιστα, όπως χαρακτηριστικά είχε πει και ο Υπουργός, έχει δημιουργηθεί ιδιαίτερη ουρά αναμονής για τους ταξιδιώτες που είναι από τα κρουαζιερόπλια. Παίρνοντας τη σκητάλη ο πρόεδρος του ΣΕΤΕ, κύριος Γιάννης Ρέτσος, ζήτησε τη ρύθμιση της αγοράς των βραχυχρόνιων μισθώσεων και ο κύριος Κικίλας υπογράμμισε ότι αν και δεν είναι όπως είπε αρμοδιότητα του Υπουργείου Τουρισμού, θα πρέπει να γίνει διαχωρισμός στη μέση ελληνική οικογένεια που μισθώνει ένα ακίνητο με τις εταιρείες που μισθώνουν δεκάδες ακίνητα. Την ίδια στιγμή υπάρχει και αναμονή για τις αποφάσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο συγκεκριμένο πεδίο, όπου θα υπάρξει και σχετική συμπόρευση με αυτές. Τέλος, το επόμενο διάστημα θα ανακοινωθεί και η Διεθνής Πρωτοβουλία για τον αναγνωρισμό των νησιών του Αργοσαρονικού. Είναι πρόθεσή μας να κάνουμε μια ιδιαίτερη ενότητα για τα νησιά του Αργοσαρονικού στην πορεία των εκπομπών μας. Αναφορικά με το σχέδιο δράσης του ΣΕΤ, ο κ. Κικίλιας σημείωσε ότι υπάρχουν fast track διαδικασίες ώστε 40 έργα που περιβάλλονται στο σχεδιασμό του ΣΕΤΕ να πραγματοποιηθούν, έτσι ώστε να διευκολυνθεί το έργο του τουρισμού στη χώρα και ιδιαίτερα στην Αθήνα, δημιουργώντας θέσεις πάρκινγκ για τα τουριστικά λεωφορεία, κάτι που προαναφέραμε και δημιουργεί δυσκολίες στην καθημερινότητα των οδηγών και με παρέμβαση του Περιφερειάρχης ο κ. Πατούλης ανέφερε ότι ο στόχος είναι η Αττική να υποδέχεται κόσμο και τους 12 μήνες. Επίσης επεσήμανε ότι ο τουρισμός είναι υψηλά στην ατζέντα της περιφέρειας και εστίασε στα έργα που θα αλλάξουν την Αττική, όπως είναι αυτό της Αθηναϊκής Ριβιέρας. Στόχος είναι η Αττική να υποδέχεται κόσμο και τις 12 μήνες του έτους, ως και το 2030 να έχει αυξηθεί η μέση δαπάνη, αλλά και η διαμονή του κάθε επισκέπτη. Σε κάθε περίπτωση, η Περιφέρεια Αττικής ποντάρει και στο νέο Οργανισμό Διαχείρισης Προορισμού της Αττικής και προσδοκά στη συνεργασία όλων.
Στη συνέχεια ο κύριος Μπακογιάννης δήλωσε «Έφτασε η ώρα να θεσπιστεί σοβαρό ρυθμιστικό πλαίσιο για την χρόνια μίσθωση». Από την πλευρά του, ο Δήμαρχος υπογράμμισε ότι η Αθήνα θα είναι διαφορετική το 2030, τόσο από όρια έργου της Αθηναϊκής Ριβιέρας, όσο και άλλων έργων στην πρωτεύουσα. Είναι χαρακτηριστικό το έργο στην Πυρκάλ, όπου θα φιλοξενήσει υπουργεία, 150 κτίρια θα αδειάσουν από τον αστικό ιστό, με αυτό να συνεπάγεται για το κυκλοφοριακό κλπ. Την ίδια στιγμή, με την ανάπλευση του βοτανικού, θα δημιουργήσει με τις προποθέσεις ώστε οι επισκέπτες να μην συνοστίζονται στο ιστορικό τρίγωνο. Σε ό,τι αφορά τη βραχυκόνια μίσθωση, ο Δήμαρχος σημείωσε ότι έφτασε η ώρα να θεσπιστεί σοβαρό ρυθμιστικό πλαίσιο. Ο κ. Ρέτσος επεσήμανε ότι τα έσοδα θα φτάσουν και μάλλον θα ξεπεράσουν αυτά του 2019 φέτος. Ο ΣΕΔΕ στην Αθήνα σήμερα πραγματοποίησε την πέμπτη του εκδήλωση για την προβολή του στρατηγικού σχεδίου με ορίζοντα το 2030. Για την εξέλιξη της τουριστικής χρονιάς, ο κ. Ρέτσος τόνισε ότι ο ελληνικός τουρισμός με τη συνεργασία δημόσιου και ιδιωτικού τομέα επανήλθε νωρίτερα από κάθε πρόβλεψη, εκτιμώντας ότι τα έσοδα θα φτάσουν και μάλλον θα ξεπεράσουν αυτά του 2019. Ζήτησε να σταματήσει η φιλοσοφία του αυτόματου πιλότου στη διαχείριση. Οι κυβερνήσεις παραδοσιακά θεωρούσαν ότι ο τουρισμός θα πάει καλά ούτως ή άλλως. Θεωρείται κάτι αυτονόητο. Πατάμε ένα κουμπί και όλα πάνε πρίμα. Ωστόσο, από το 2010 αποδείχθηκε ότι αν δεν έχεις στρατηγική, δεν καταφέρνεις τίποτα. Αν δεν υπάρχει συνεργασία στο δημόσιο ιδιωτικό τομέα, συμπόρευση, δεν γίνεται τίποτα. Και θα συνεχίσουμε μια λέξη, αν δεν υπάρχει θέληση από όλους για ένα στόχο που λέγεται ποιότητα, ανάπτυξη του τουρισμού, και εγώ θα βάλω μέσα και το κομμάτι που είναι πολύ σημαντικό και συνέβη τα τελευταία χρόνια να μπει και αυτό το κομμάτι, το κομμάτι της εκπαίδευσης. Εκπαίδευση, εκπαίδευση, εκπαίδευση. Και ας γίνομαι δυσάρεστος, και έχουμε συζητήσει εδώ με επαγγελματίες δίπλα μας, beverage manager, άνθρωποι της αγοράς, άνθρωποι που είναι χρόνια μέσα στις κουζίνες, σεφ, αρχιμάρχη, και θα έχουμε ξανά επαγγελματίες του τουρισμού για να τονίσουμε αυτή την προσπάθεια που πρέπει να γίνει από όλους. Συνεχής ενημέρωση και εκπαίδευση από τα επιμελητήρια, από το Υπουργείο Τουρισμού με ημερίδες, από όλους τους φορείς, από το επαγγελματικό επιμελητήριο θα πρέπει να υπάρχει ενημέρωση για αλλαγές στην νομοθεσία, για θέματα υγιεινής και ασφάλειας, για θέματα ανάπτυξης των επιχειρήσεων, για την επιχειρηματικότητα, για χρηματοδοτικά εργαλεία, όπως επίσης και το θέμα ανάπτυξης της ποιοτικών υπηρεσιών. Όσο πιο ποιοτικός γίνεσαι, τόσο ξεχωρίζεις, και αυτό φαίνεται στα έσοδά σου. Και για να μην γίνομαι γραφικός, θα πω πολύ απλά, τα νούμερα μιλάνε μόνα τους. Αναφερόμενος στις υποδομές της Αθήνας, ο κ. Ρέτσος επανέλαβε ότι η ύπαρξη μεγάλου συνεδριακού κέντρου είναι πιο αναγκαία από ποτέ, ενώ για μια ακόμη φορά στάθηκε στη ρύθμιση των βραχυχρόνιων μισθώσεων. Αυτό για το συνεδριακό κέντρο από το 80, από το 90, άσε να πω από το 90. Δεκαετία του 90 ακούμε θα κάνουν συνεδριακό κέντρο στην Αθήνα. Οι προσπάθειες απλά που γίνανε με μικρές ή μεσαίου μεγέθους αίθουσες συνεδριακού τύπου
από τα ξενοδοχεία για να προσελκύσουν ή να δημιουργήσουν το κίνητρο να επιμηκύνουν τη διαμονή των επισκεπτών ή να προσελκύσουν επαγγελματικές ομάδες από άλλους κλάδους. Να θυμίσω ότι κάποτε η νούμερο ένα περιοχή που γινόντουσαν τα ιατρικά συνέδρια ήταν η Ρόδος. Πηγαίναν όλοι, φεύγαν από την Αθήνα και από όλη την Ελλάδα και πηγαίναν στη Ρόδο. Γιατί είχε τη δυνατότητα να υποδεχτεί μεγαλύτερο αριθμό σύνεδρων και επισκεπτών. Δεν μπορεί να φτιάχνουμε υποδομές, να λέμε Αθηναϊκή Ριβιέρα, γιατί δεν μπορούμε ένα από τα κτίρια που υπάρχουν στην ακτογραμμή να εκμεταλλευτούμε ως μεγάλο εκθεσιακό συνευριακό χώρο. Κάποια κτίρια και στάδια ρημάζουν. Ας τα εκμεταλλευτούμε. Ας δώσουμε τη δυνατότητα με επισκευές, με παρεμβάσεις, να έχουμε ένα τέτοιο αποτέλεσμα που να αναδεικνύει και το ευρύτερο εξωτερικό περιβάλλον και να εκμεταλλευτούμε κτίρια που υπάρχουν στην ακτογραμμή και στην Αθηναϊκή, λεγόμενη Αθηναϊκή Ριβιέρα. Και για να μην τα λέμε όλα μαύρα, να πούμε για κάτι θετικό. Καινοτόμο πρόγραμμα τουριστικής εκπαίδευσης. Μάλλον κάποιος με ακούει, μάλλον κάποιος με παρακολουθεί. Για καλό το λέω και χαίρομαι. Για μαθητές δημοτικού, το πρόγραμμα λέγεται Φιλοξενία μου. Μια πρωτοβουλία του Ξενοδοχειακού Επιμελητηρίου Ελλάδος. Ποιος άλλος θα το έκανε? Ποιος άλλος θα έχει την ιδέα? Οι πιο καθήλυνα αρμόδιοι θα μπορούσαν να κάνουν τέτοιες προτάσεις. Χωρίς θέλω να μειώσω την προσπάθεια που κάνει ο Υπουργός, ο κ. Κικίλιας, αλλά ειλικρινά αυτοί που είναι μέσα στο πετσί του ρόλου που λέγεται τουριστικός επιχειρηματίας του τουρισμού, νιώθει, καταλαβαίνει, αισθάνεται, οσφρίζεται ότι τα πράγματα αλλάζουν. Ναι, αλλά πρέπει να δημιουργήσουμε ένα άλλο σκεπτικό, μια άλλη νοοτροπία. Να δημιουργήσουμε ένα άλλο μοντέλο ταξιδιώτη, επισκέπτη, ένα άλλο μοντέλο εκείνου που θα ξέρει πώς να χειρίζεται το διαδίκτυο, πώς να κάνει κρατήσεις, πώς να ενημερώνεται για τις μέρες, πώς να ερευνά, πώς να εκμεταλλεύεται όλες τις προσφερόμενες υπηρεσίες που προσφέρει ένα τριάστερο, τετράστερο, πεντάστερο ξενοδοχείο, πώς θα ενημερώνεται για τα εστιατόρια και τους χώρους εστίασης, πώς θα ενημερώνεται για τις υποδομές που θα είναι κοντά στον τόπο διαμονής Παύλα ξενοδοχείο και μια άλλη νοοτροπία στον τρόπο της προσφοράς και της ζήτησης. Πρέπει να φύγουμε από εκείνο το μοντέλο της δεκαετίας του 70, 80, 90, ακόμη και του 2000, και να πάμε σε ένα μοντέλο, όπως ήταν και το συνέδριο που έγινε, φτάνοντας από το 2020, τη δεκαετία του 20, στο 2030. Το 2030 πρέπει να έχουμε ένα άλλο μοντέλο σκέψης και νοοτροπίας, αντίληψης στο πώς αντιμετωπίζουμε
τους επισκέπτες, αλλά και πώς οι επισκέπτες αντιμετωπίζουν τις επιχειρήσεις του τουρισμού. Με αυτή την πρωτοβουλία φέτος για πρώτη φορά γίνεται διαθέσιμο στο σύνολο των σχολείων της χώρας στο πλαίσιο των εργαστηρίων δεξιοτήτων. Το πρόγραμμα παρουσιάστηκε την Τρίτη από τον πρόεδρο του Ξενοδοχειακού Επιμελητηρίου Ελλάδος Αλέξανδρο Βασιλικό και την Υφυπουργό Τουρισμού Σοφία Ζαχαράκη, παρουσίαση της Υφυπουργού Παιδείας και Θρησκευμάτων κυρία Ζέτας Μακρύ. Σύμφωνα με το Υπουργείο Τουρισμού, μέσα από το καινοτόμο υλικό του, ειδικά αναπτυγμένο για την αξιοποίησή του από τους νεαρούς μαθητές, το πρόγραμμα Φιλοξενία μου στοχεύει στην ενεργό εμπλοκή και διαδραστική γνωριμία των μικρών μαθητών με τις αρχές και τις μεθόδους της επιχειρηματικότητας, την έννοια της φιλικής προς το περιβάλλον τουριστικής ανάπτυξης, καθώς και τις προοπτικές επαγγελματικής σταδιοδρομίας και δημιουργίας που κρύβει ο χώρος. Ταυτόχρονα, οι μαθητές θα έχουν την ευκαιρία να αναγνωρίσουν στην πράξη τα στοιχεία που συμφέρουν την ταυτότητα της χώρας, τις ξεχωριστές ομορφιές του τόπου, κάθε τόπου, τον πολιτισμό και την παράδοσή του, καθώς και την αξία του. Επειδή από αυτή την εκπομπή τα στοιχεία της εκπομπής μας έχουν να κάνουν με τον τουρισμό, τον πολιτισμό, αλλά και το κομμάτι της κοινωνικής προσφοράς και του εθελοντισμού, είναι αξίες που από αυτήν την εκπομπή προσπαθούμε να προβάλλουμε. Χαίρομαι ιδιαίτερα όταν βλέπω τέτοιες προσπάθειες από το ελληνικό κράτος που για πρώτη φορά, αλλά ποτέ δεν είναι αργά. Ποτέ δεν είναι αργά. Έχουν γίνει βήματα στον τουρισμό. Καταλαβαίνει ο επαγγελματίας που έχει μία λιγότερο ή περισσότερο ενασχόληση με το κομμάτι του τουρισμού, ότι πλέον δεν μπορείς, όπως είπαμε και πριν, θα πάνε όλα καλά, η σεζόν εντάξει, μας λένε θα πάει καλά, θα τσιμπήσουμε λίγο στις τιμές και όλα καλά, θα βάλουμε τον αυτόματο πιλότο. Όχι, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Είτε είναι στο κομμάτι των τουριστικών καταστημάτων, είτε είναι στην εστίαση, είτε είναι στις προμήθειες υλικών που έχουν σχέση με τις τουριστικές επιχειρήσεις, είτε στις ξενοδοχειακές επιχειρήσεις, είτε στα πρακτορία, πλέον δεν πατάς ένα κουμπί και όλα λειτουργούν. Θέλει εκπαίδευση, ενημέρωση και συνεχή επαφή όλοι με όλους. Φέτος δίνεται η δυνατότητα εκθέσεις που δεν γίνανε σε διαφορετικούς κλάδους και ξεκινάνε από τον επόμενο μήνα να μπορέσουν να πραγματοποιηθούν. Ευχή δίνουμε βέβαια να χτυπήσουμε και ξύλο, να πάνε όλα καλά και για τους εκθέτες αλλά και για τους επισκέπτες. Να μην έχουμε αυτά που είχαμε δυσκολίες με τον κορονοϊό. Θα δοθεί η δυνατότητα ανταλλαγής απόψεων, θα δοθεί η δυνατότητα ανταλλαγής των εμπειριών της χρονιάς που διανύουμε και εγώ έχω μια αισιοδοξία ότι και ο Νοέμβριος θα πάει επίσης καλά. Και πραγματικά σας λέω ότι ακόμη, επειδή κινούμε πολύ με τα μέσα μαζικής μεταφοράς, βλέπω βαλίτσες. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι έρχεται κόσμος. Έρχεται κόσμος. Και όντως υπάρχουν αρκετοί επισκέπτες από την Αμερική, ιδιαίτερα από την Αμερική, αλλά και από την Γαλλία. Όσοι δε ήταν στις νησιωτικές περιοχές, έρχονται προς την Αθήνα και τη Θεσσαλονίκη.
Και αυτό φαίνεται. Δηλαδή, βλέπεις κόσμο, βλέπεις κίνηση. Είναι ευχάριστο και ανέλπιστο, μάλλον θα έλεγα ευχάριστο. Για να ενισχύσουμε όμως το προϊόν που λέγεται τουριστική ταυτότητα της χώρας, πέρα από το τη θέση, τη γεωπολιτική, γεωφυσική, γεωγραφική και πέρα από τον ήλιο και τη θάλασσα, πρέπει να ενισχύσουμε τη δυνατότητα να μπορεί να κινούνται ελεύθερα, να μπορούν να περπατήσουν, να δημιουργήσουμε χώρους όπου μπορούν να κινηθούν με το ποδήλατο και ήδη βλέπουμε κάποιες προσπάθειες σε αυτό το κομμάτι. Θα σας, χαρακτηριστικά σας αναφέρω από ένα σύνδεσμο Ολλανδών. Οι Ολλανδοί που βρίσκονται στην Αθήνα γίνονται κάποιες προσπάθειες να κινηθούν με το ποδήλατο και να γνωρίσουν σημεία επισκεψιμότητας ιστορικά και πολιτιστικής σημασίας στην Αθήνα με το ποδήλατο. Οι περισσότεροι πλέον δεν έρχονται μόνο για τον ήλιο και τη θάλασσα, αλλά τα τελευταία χρόνια, το έχουμε ξαναπεί από αυτήν την εκπομπή, υπάρχει η φιλοσοφία και η κουλτούρα του ταξιδιώτη, ο οποίος θέλει να έχει μία εμπειρία στο ταξίδι του. Ταξίδια εμπειρίας. Τι σημαίνει αυτό? Ναι, μεν θέλει, έρχονται για το κλίμα και το λένε αμέσως. Σου φάζω το μικρόφωνο. Καλώς ήρθατε. Από πού είστε? Από την μερική. Πώς σας φαίνεται εδώ? Πάλι ήλιο. Πού έρχεστε? Από τη Σουηδία. Α, λέει ήλιο. Είπα, ωραία. Γερμανία. Εδώ. Πάμε κατευθείαν στην Κρήτη. Και πολύ ωραία κάνω. Πολύ σωστά κάνω. Και όχι μόνο. Αλλά από εδώ έχουμε αναπτύξει τον αλλιευτικό τουρισμό που δίνει τη δυνατότητα να γνωρίσουν την τόσο μεγάλη ακτογραμμή που έχει αυτή η χώρα, μεγαλύτερη από την Ιταλία και την Ισπανία. Να δουν εμπειρία στον τρόπο που μπορεί κάποιος να ψαρέψει εκείνη τη στιγμή, να νιώσει αυτή την εμπειρία και να μπορεί να γευθεί αυτό την προσπάθειά του, την ψαριά του. Και μάλιστα σε κάποιες περιοχές, όπως χαρακτηριστικά μας είχε πει ο καλεσμένος μας τότε στην εκπομπή, κάποιοι είχαν και την ευφυή ιδέα να βάλουν σε ένα καλαθάκι κάποια παραδοσιακά προϊόντα και να τα πουλούν. Έγινε πανικός. Απλά πράγματα. Δεν χρειάζεται. Δεν είναι πυρηνική φυσική. Ας ξεκινήσουμε από τα απλά και ας πάμε στα πιο σύνθετα. Έχουμε τόσα ωραία πράγματα, τόσα ωραία προϊόντα που αν τα βάζουμε σε ένα κατάλογο, θέλαμε ένα μήνα και πλέον να λέμε για τα προϊόντα αυτά. Και μάλιστα αν μπορούσα να φτιάξω ένα χάρτη με τις δυνατότητες που έχει κάθε περιοχή και ας το βάζουμε σαν περιφέρειες για να μειώσουμε τον χρόνο, θα δείτε γαλακτοκομικά, εσπεριβοειδή, λάδι, ελιές, κρασί. Μιλάμε για ποικιλίες, βότανα, το τονίζω,
λίγοι έχουν ασχοληθεί και κάποια στιγμή θα φέρουμε ανθρώπους που ασχολούνται ιδιαίτερα με τα βότανα να μας μιλήσουν. Μέλι, και σύντομα έχει έκθεση για το μέλι. Έχουμε, μάλλον να σταματήσω εδώ γιατί θα μακρηγορήσουμε. Έχουμε αλλαδικά, τι να πρωτοπώ, ειλικρινά θα σταματήσω εδώ. Ιδιαίτερα ωραία προϊόντα, πίτες που φτιάχνουν, παραδοσιακά προϊόντα, γλυκά. Αυτό θέλουν να δουν και μάλιστα αναζητούν και το πώς γίνεται. Θα φέρω ένα παράδειγμα που είχαμε κάνει μια παρουσίαση από εδώ. Το παράδειγμα με τα εινοποιεία. Κάποια εινοποιεία πλέον έχουν και κοιτώνες και μάλιστα αξιόλογους να φιλοξενήσουν. Και κάνουν κάποια πακέτα διήμερα ή και τριήμερα όπου έχεις τη δυνατότητα. Ενδιάμεσα με μια εκδρομή στην ευρύτερη περιοχή, αλλά να δεις από το α σχεδόν ως το ω το πώς γίνεται το κρασί. Να συμμετέχεις στην παρασκευή του κρασιού, στα πατητήρια. Να δοκιμάσεις, να έχεις μία και δύο γευσιγνωσίες και να μείνεις δίπλα στους αμπελώνες, δίπλα στα κελάρια και να έχεις όλη αυτή την εμπειρία. Και όχι μόνο. Αντίστοιχα, δεν έχουμε πολλές, αλλά υπάρχει η ίδια φιλοσοφία, υπάρχουν κάποιες φάρμες για να γνωρίσει ο επισκέπτης τον τρόπο παρασκευής γαλακτοκομικών προϊόντων. Συνεχίζουμε εδώ, κλείνω την παρένθεση και συνεχίζουμε χαρακτηριστικά όπως αναφέρουμε που λέγαμε και τον περίπατο στην πόλη, τα ψώνια, γιατί πρέπει να ενισχυθεί και η αγορά της κάθε περιοχής, η επίσκεψη σε αξιοθέατα, η εκδρομή εκτός πόλης, η έξοδο στα μικρά μπαράκια, η οργανωμένη περιήγηση, η νυχτερινή ζωή, η επισκέψη σε εκθέσεις, μουσεία, συναυλίες και θέατρα. Και μην ξεχνάμε ότι ο Σεπτέμβρης, θα έλεγα, πάντων χαρακτηρίζει ο μήνας των συναυλιών και όχι μόνο. Σεπτέμβρης, Οκτώβρης και περίπου από τον Οκτώβρη και μετά αρχίζουν οι παραστάσεις. Και ειλικρινά σας λέω, έχει φέτος καταπληκτικές παραστάσεις. Αναζητήστε και ενημερωθείτε για τις θεατρικές παραστάσεις, αξίζει να πάτε να δείτε ένα και δύο και περισσότερα όσοι έχετε δυνατότητα θεατρικές παραστάσεις. Να πάτε στο θέατρο. Και υπάρχουν και προσφορές. Επειδή δεν θέλω να φανεί ότι κάνω διαφήμιση από κάποιες σελίδες που κάνουν προσφορές, εγώ θα σας πω ότι ψάχτε στο διαδίκτυο και θα βρείτε προσφορές ή και προσκλήσεις αρκετές φορές για θεατρικές παραστάσεις, όσοι δεν έχουν τη δυνατότητα. Πολιτισμός και τουρισμός, γιατί έχουμε κάνει και αντίστοιχο θέμα, είναι πολύ κοντά. Το ένα είναι
είναι μια σύνθεση. Δηλαδή, αν δεν είχαμε πολιτικά ή πολιτισμό, δεν θα γινόταν να έρθουμε επισκέπτες. Αν δεν είχαμε ιστορικά αξιοθέατα, ιστορία, πολιτισμός ή θεέθημα παράδοση, είναι εκείνα τα χαρακτηριστικά που επίσης διακρίνουν τη χώρα μας και αποκτά αυτή την ιδιαιτερότητα. Τρεις βασικοί τουριστικοί προορισμοί της Κεντρικής Μακεδονίας επίσης. Με το σχέδιο δράσης για το 2030. Ο ένας πυλώνας στην Κεντρική Μακεδονία και συγκεκριμένα η Θεσσαλονίκη, η Χαλκιδική επίσης, οι παραλίες της, ο Όλυμπος, ένα παγκόσμιο brand name μαζί με τις ακτές της Πειραιάς. Ευρεωμένα ή ιδιαίτερα αναπτυγμένα προϊόντα για τη Θεσσαλονίκη είναι ο πολιτιστικός και φυσιατικός τουρισμός, το City Break και ο τουρισμός συναντήσεων, κινήτρων, συνεδρίων και εκθέσεων. Υποστηρικτικό προϊόν η γαστρονομία. Τα προϊόντα που έχουν δυνατότητα ανάπτυξης και ανάδειξης είναι η κρουαζιέρα, οι αθλητικές δραστηριότητες. Δράσεις που μπορούν να λειτουργήσουν υποστηρικτικά είναι ο ναυτικός τουρισμός, το λεγόμενο γιότιν, ο οικοτουρισμός και ο τουρισμός ευεξίας. Ως προς το τελευταίο, είναι κάτι το οποίο έχει συζητηθεί πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια. Θα γίνουν, θα αλλάξουμε την νομοθεσία, θα κάνουμε, θα ράνουμε. Ένα παράδειγμα θα φέρω μόνο. Χωρίς να θέλω να αφήσω άλλες περιοχές. Λουτρά, Πόζαρ. Φυσική ομορφιά. Λουτρά στην Εδιψώ. Και σε άλλες περιοχές. Αλλά έχουμε, δηλαδή, τι άλλο να κάνει ο Θεούλης. Δόξα τω Θεώ, μας έχει πρικίσει σε αυτόν τον τόπο και εμείς δεν το βλέπουμε, δεν κάνουμε κάτι. Έπρεπε από τώρα μέχρι τον Απρίλη στην Κεντρική Μακεδονία να οι κρατήσεις να έχουν κάνει sold out και οι εκδρομές. Και εύχομαι να συμβεί. Και εύχομαι να συμβεί. Σε ό,τι αφορά τη Χαλκιδική, ευρεωμένο προϊόν είναι ο ήλιος και η θάλασσα. Προϊόντα με δυνατότητα ανάπτυξης είναι ο ναυτικός τουρισμός, ο πολιτιστικός, ο θρησκευτικός και γαστρονομικός τουρισμός και υποστηρικτικά προϊόντα, ο οικοτουρισμός, οι αθλητικές δραστηριότητες και ο τουρισμός ευεξίας. Για την περιοχή του Ολύμπου και των ακτών της Πειραιάς υπάρχουν δυνατότητες ανάπτυξης σε ευρεωμένο τουρισμό. Για τον ήλιο, τη θάλασσα, τον πολιτιστικό και φορτιστικό τουρισμό, τον οικοτουρισμό και τις αθλητικές δραστηριότητες. Μην ξεχνάμε ότι στο κομμάτι αθλητικές δραστηριότητες θα μπορούσαμε να εντάξουμε το κομμάτι του ποδηλατικού τουρισμού, το κομμάτι των αναρριχήσεων και γενικότερα στον εναλλακτικό τουρισμό. Τα δευτερεύοντα προϊόντα που μπορεί να προωθήσουν είναι ο γαστρονομικός τουρισμός και ο τουρισμός ευεξίας που αναφέρουμε πριν. Ο γενικός διευθυντής του ΝΙΣΕΤΕ Ηλίας Κικίλιας σημείωσε ότι τα σχέδια δράσης για τον ελληνικό τουρισμό κατέληξαν σε 2.000 προτάσεις για έργα και δράσεις με στόχους την άμβληση της εποχικότητας, τη χωρική διεύρυνση της τουριστικής δραστηριότητας σε περιοχές με δυνατότητες και την αύξηση της μέσης δαπάνης και της διάρκειας παραμονής των επισκεπτών. Υπογράμμισε παράλληλα ότι η μελέτη αποσκοπεί στη διαμόρφωση συνεργασιών
και τόνισε ότι το επίκεντρο της προσοχής μετατοπίστηκε από τα προϊόντα και τις αγορές, τις εμπειρίες και τους προορισμούς. Ευχαριστώ που επιβεβαιωνόμαστε σαν εκπομπή. Δεν τα λέω εγώ, δεν είναι από το μυαλό μου. Ειλικρινά να ξέρετε, δεν είναι από το μυαλό μου. Έχοντας συνομιλήσει με διεθνείς οργανισμούς, έχω βρεθεί σε διεθνή συνέδρια, τα λεγόμενα ταξίδια εμπειρίας δεν είναι κάτι χθεσινό, είναι πάνω από 5 χρόνια, να μην σας πω και περισσότερο. Βέβαια, για να είμαστε ρεαλιστές, ωραία το 22 και ευχόμαστε και μέχρι 31 Δεκεμβρίου να πάει έτσι. Κάποιοι λένε ότι το 23 θα δυσκολευτεί ο Ευρωπαίος περισσότερο και γενικά θα έρθει να ισορροπήσει την κατάσταση του 22 και να μην έχουμε αυτή την κατανάλωση, παύλα πρόθεση για ταξίδια που είχαμε αυτή τη χρονιά. Αυτή η χρονιά ήταν χρονιά για μένα, θα έλεγα, ανάταση ψυχής, δυνατότητα απελευθέρωσης, δυνατότητα εξόδου μετά τον μετά τα 2 χρόνια αποκλεισμού λόγω της πανδημίας και ο κόσμος προσπάθησε να ξεδώσει με κάθε τρόπο. Θέλω να πω επίσης ότι από αυτή την εκπομπή θα ξεκινήσουμε μια σειρά εκπομπών να παρουσιάσουμε και άλλες περιοχές της χώρας μας, να αναδείξουμε τις ομορφιές και τις δυνατότητες που δίνονται από πλευράς επισκεψιμότητας, από πλευράς πολιτιστικής αξίας, κουλτούρας, ανάβλησης των ιστορικών, της ιστορικότητας της κάθε περιοχής, αλλά και τα αξιοθέατα, της παραδοσιακής κουζίνας και αναδεικνύοντας τα ήθη και τα έθιμα πολλών περιοχών. Θα κάνω μια παρένθεση, γιατί πριν έρθω το μεσημέρι διάβασα το εξής και μου έκανε εντύπωση. Καμιά φορά να ευλογούμε και λίγο τα γένια μας. Έτυχε να επισκεφτώ το καλοκαίρι, μεταξύ τέλη Αυγούστου-Σεπτέμβρη, την περιοχή στην Ελαφώνησο. Διαβάζω σήμερα, θεωρείται μία από τις πρώτες προτιμήσεις για το 2023 των Ιταλών. Τυχαίο, δεν νομίζω. Ή είμαι γουγλής, ή πραγματικά πρέπει να υπήρχε μεγάλη, γιατί δεν το γνωρίζω αυτό ειλικρινά, στατιστικά, αν υπήρχε μεγάλη επισκεψιμότητα από Ιταλού στην Ελαφώνησο. Το αποτέλεσμα είναι ότι για το 2023 θεωρείται πρώτη σε προτιμήσεις για να επισκεφθούν οι Ιταλοί την Ελαφώνησο. Και βλέπετε ότι ανοίγει αυτό που ανέφεραν εδώ στο συνέδριο αυτό, στην παρουσίαση που είναι τον ελληνικό τουρισμό, άμβληση και της εποχικότητας αλλά και της να ανοίξουμε και τις επισκεπτικότητες και σε άλλες περιοχές, φαίνεται από τώρα. Και από τώρα αρχίζει η προεργασία για την επόμενη χρονιά. Κάτι που αν το λέγαμε πριν χρόνια, πάλι θα ήταν ανέκδοτο. Θα λέγανε τι λες τώρα, Οκτώβριο θα συζητάμε για το 2023, άσε να περάσει το Πάσχα και μετά, ή λίγο πριν το Πάσχα. Βρε πως αλλάζουν οι καιροί. Ο
πρόεδρος του ΣΕΤΕ Γιάννης Ρέζος στην ομιλία του τόνισε ότι το 2022 ξεκίνησε όχι με καλούς ιονούς, ακολούθησαν τα γεγονότα με τον πόλεμο στην Ουκρανία και την ενεργειακή κρίση, ωστόσο προέκυψε μια χρονιά που θεωρείται απόλυτα επιτυχημένη και εν αναμονή των ανακοινώσεων της Τράπεζας της Ελλάδος για τα έσοδα του Αυγούστου, φαίνεται ότι θα φτάσουμε τα έσοδα του 2019 και ενδεχομένως θα τα ξεπεράσουμε. Ο τουρισμός είχε προβλεφθεί να ανακτήσει το 85% των εσόδων του 2019. Το επιπλέον έσοδο θα είναι πολύ σημαντικό για να χρησιμοποιηθεί για ελάφρυνση νοικοκυριών και επιχειρήσεων και πρόσθεσε για την επόμενη χρονιά, σχολίασε ότι η προφανής και λογική εκτίμηση είναι ότι ο Ευρωπαίος θα δυσκολευτεί περισσότερο να ταξιδέψει από ό,τι φέτος. Ωστόσο, υπογράμμισε ότι έχει δυναμώσει πολύ ο ελληνικός τουρισμός και το ελληνικό τουριστικό μπραντ, το οποίο αυτή τη στιγμή είναι το 5ο ισχυρότερο παγκοσμίως. Η Ελλάδα, από τη στιγμή που έτσι 7 χρόνια πριν στις επιλογές των μεγάλων ευρωπαϊκών αγορών ήταν σε θέσεις από την 5η και κάτω, σήμερα είναι στις θέσεις 1, 2 και 3 σε όλες τις μεγάλες αγορές της Ευρώπης αλλά και εκτός Ευρώπης καθώς και της Αμερικής. Είπε χαρακτηριστικά και πρόσθεσε, αυτό σημαίνει ότι σε μια δυνητικά μικρότερη πίτα την επόμενη περίοδο ο ελληνικός τουρισμός θα συνεχίσει να παίρνει από τον αφρό. Βλέπετε λοιπόν, όταν υπάρχει συστηματική δουλειά, συνεργασία, προετοιμασία, εκπαίδευση, διάθεση, τα αποτελέσματα έρχονται και πλέον τα αποτελέσματα είναι και συγκρίσιμα και θετικά και συγκρίσιμα και το αποτέλεσμα είναι ότι βοηθούν στο σύνολο της οικονομίας και γίνεται και μια προσπάθεια και εδώ μακριά από μένα δεν έχει να κάνει με τη κυβέρνηση, έχει να κάνει με τη φιλοσοφία που ακολουθείται σαν κράτος και είναι κάτι που επικροτώ όταν υπάρχει θέληση για τη χώρα μου να γίνονται θετικά βήματα για την ανάδειξή της στον παγκόσμιο χάρτη, ναι βεβαίως, επικροτούμε, χειροκροτούμε τέτοιες προσπάθειες. Αφήστε μακριά την πολιτική και όπως έχουμε πει από αυτήν την εκπομπή, ο πολιτισμός μας ενώνει. Και αν ακούγαμε την αείμνηστη Μελίνα Μερκούρη που έλεγε, θα το πω περιφραστικά, ότι έχουμε ένα σεντούκι και μέσα έχουμε φυλαγμένο ένα θησαυρό, ο οποίος είναι ο πολιτισμός της χώρας μας και δεν ανοίγουμε το σεντούκι να αναδείξουμε αυτό το θησαυρό, είμαστε άρση της μοίρας μας. Και αυτό έχει να κάνει ευρύτερα με τη χώρα, αλλά σε εθνικό, αλλά και σε τοπικό περιβάλλον. Γιατί βλέπουμε και σε περιοχές όπου έχουν μεγάλη ιστορική και πολιτιστική κληρονομιά και δεν την αξιοποιούν. Δεν εκμεταλλεύονται επίσης προγράμματα για την ανάδειξη της ιστορικότητας μιας περιοχής και την πολιτιστική κληρονομιά που έχει μια περιοχή. Όχι μόνο αυτό, αλλά δεν καλούν και προσκαλούν την εκπαιδευτική κοινότητα μιας περιοχής να γνωρίσει, να αναγνωρίσει, να μάθει για την ιστορία, τον πλούτο και την πολιτιστική κληρονομιά που έχει η περιοχή. Ο νοήτου είναι
λυπηρό, το έχουμε ξαναπεί, το γιατί γίνεται αυτό, πάλι να πω για πολλωστή φορά, είναι θέμα θέλησης και κοινού νου. Μπορεί από αυτό να μην βγάζουμε και να μην εισπράττουμε, γιατί το νέο έτος πάμε και σε προεκλογική περίοδο, τσιφαλάκια. Για τις φωτογραφίες όλοι είμαστε καλοί. Θα ήθελα να πω ακόμη κάτι. Έγινε μία συνάντηση στο Δήμο Αθηναίων μαζί με το Γραφείο Συνεδρίων Επισκεπτών του Δήμου Αθηναίων και του Συνδέσμου Ελλήνων Επαγγελματιών Εκδηλώσεων Οργανωτών Συνεδρίων, με σκοπό να ενωθούν οι δυνάμεις τους για να υλοποιήσουν κοινές στρατηγικές που θα στηρίξουν τον συνεδριακό τουρισμό και θα δημιουργήσουν περισσότερες θέσεις εργασίας στον τουριστικό κλάδο. Μέσα από αυτή τη δυναμική συνεργασία θα μπορούσε να ενισχυθεί ακόμη περισσότερο η προβολή της Αθήνας στη διεθνή συνεδριακή αγορά και να τονωθεί η οικονομία της πόλης. Τόνισε χαρακτηριστικά ο Δήμαρχος Αθηναίων. Για το Δήμο Αθηναίων, η τουριστική ανάπτυξη αποτελεί στρατηγική προτεραιότητα που συνδέεται με την αστική ανάπτυξη, την αναβάθμιση των υποδομών της πόλης και την ποιότητα ζωής των κατοίκων. Γίνονται προσπάθειες, αλλά θα πω ότι έχουμε λίγο αργήσει. Δεν θέλω να με ούτε θέλω να πάρω θα ήθελα να πάρω θέση, αλλά θα το αφήσω έτσι. Μακάρι να δούμε μια σύγχρονη πόλη κρατώντας την ιστορικότητά της, αναδεικνύοντας τα αξιοθέατα της, αναδεικνύοντας αυτή την πόλη, την πρωτεύουσά μας, την Αθήνα. Συνδέοντας ταυτόχρονα με όμορους δήμους που έχουν να ενισχύσουν το τουριστικό προϊόν. Θα θέλω ένα παράδειγμα. Από το κέντρο της Αθήνας μέχρι την παραλία, διασχίζοντας τη Λεωφόρο Συγκρού, συναντάμε το Μουσείο Μοντέρνες Τέχνης, συναντάμε το Ίδρυμα Ωνάση, συναντάμε το αρκετά ξενοδοχεία, δεξιά και αριστερά είναι η πόλη της Καλλιθέας και της Νέας Σμύρνης, και φτάνουμε σιγά σιγά προς το παλαιό Φάληρο. Πριν όμως συναντάμε το Ίδρυμα Νιάρχος και φτάνουμε στην παραλία. Στους δήμους που προανέφερα έχουν μια δικιά τους ιστορία συνδυαστικά με την κεντρική λεωφόρο, που θα μπορούσαν οι όμορφοι δήμοι
από τη μια μεριά Νέα Σμύρνη, Παλαιό Φάληρο, Άγιος Δημήτριος, Άλυμος, και από την άλλη Καλυθέα Ταύρος, Μοσχάτο, όλοι μαζί να καθίσουν σε ένα τραπέζι και να δουν αυτό που αναφέρουμε πριν. Ο τουρισμός στην Αθήνα, ο τουρισμός στην Αττική το 2030. Μα θα μου πει κάποιος, ρε Κωνσταντίνε, είσαι τρελός. Μα είσαι τρελός. Το 2022 είμαστε. Δεν είμαστε το 2030. Ναι, αλλά για να φτάσουμε να γίνουν υποδομές, να έχουμε έναν, να έχουμε καλύτερους δρόμους, να έχουμε ποδηλατόδρομους, να έχουμε συγκοινωνίες, να μειώσουμε τον χρόνο και τις για να μειωθούν οι αποστάσεις. Χρειάζεται χρόνος. Άρα πρέπει, να μην πω αύριο, να πω χτες, να είχαμε ξεκινήσει αυτή τη συζήτηση. Εύχομαι πραγματικά να υπάρξει, όπως κάπου αλλού σε άλλη περιοχή συμβεί, η λέξη ομοψυχία, συνεργασία για ένα θετικό αποτέλεσμα. Να είστε όλοι καλά, σας ετοιμάζουμε εκπλήξεις και με αφορμή τα 10 χρόνια του σταθμού μας. Μείνετε συντονισμένοι στο NSTV Live, να είστε όλοι καλά, να έχετε ένα ευχάριστο τριήμερο, καλή παρέλαση αύριο, προσοχή στους δρόμους, όχι διασύνες, για να φτάσετε στον προορισμό σας και ας αργήσετε και μισή και μία ώρα. Να φτάσετε υγιείς, ασφαλείς και προσοχή στο δρόμο και στον ήλιο. Καλό σας βράδυ. Εύχομαι να περάσετε καλά. Στο Ζιρίνιο έχει φτάσει η πολύ μεγάλη...